σας, είμαι η Μυρτώ. Πολλοί με φωνάζουν και Μυρτούλα και είμαι δασκάλα στο Ομιλό. Σε αυτό το βίντεο θα σας διαβάσω ένα κείμενο για να βελτιώσετε τις δεξιότητές σας στην ακρόαση, να ακούσετε την σωστή προφορά και να διαβάζετε παράλληλα στην οθόνη. Πρώτα θα διαβάσω το κείμενο με φυσικό καθημερινό ρυθμό και μετά θα το διαβάσω ξανά πιο αργά για να σας βοηθήσω να εξασκηθείτε καλύτερα. Έτοιμοι να ακούσετε και να διαβάσετε μαζί μου? Πάμε! Τι κάνει η Νεφέλη κάθε μέρα? Με λένε Νεφέλη και είμαι από την Ελλάδα. Μένω στην Αθήνα και είμαι δασκάλα. Μιλάω ελληνικά και αγγλικά. Δουλεύω σε ένα σχολείο ελληνικών για ξένους. Μερικές φορές δουλεύω από το σπίτι και κάνω μαθήματα online. Το πρωί συνήθως ξυπνάω στις 8 και φτιάχνω καφέ. Πλένω το πρόσωπό μου ή πολλές φορές κάνω ντους και μετά πίνω τον καφέ μου. Ποτέ δεν τρώω πρωινό, αλλά μερικές φορές φτιάχνω ένα τόστ και πίνω χυμό, καρότο, μήλο, πορτοκάλι. Ξεκινάω την δουλειά γύρω στις 9. Δουλεύω το πρωί και το απόγευμα, αλλά σταματάω για μεσημεριανό και λίγη ξεκούραση. Σχεδόν πάντα τελειώνω στις 9:30 το βράδυ. Συνήθως τρώω βραδινό αργά και πάω για ύπνο γύρω στη 1 το βράδυ. 2 ή 3 φορές την εβδομάδα πηγαίνω για μάθημα με το αυτοκίνητο. Μαθαίνω να οδηγώ. Προσπαθώ τουλάχιστον, γιατί ξέρω ότι είναι χρήσιμο. Το σχολείο είναι μακριά και όταν πηγαίνω φεύγω από το σπίτι νωρίς. Παίρνω το λεωφορείο και το μετρό και φτάνω στη δουλειά μετά από 1 ώρα. Όταν γυρίζω στο σπίτι, διαβάζω ένα βιβλίο και πάω για ύπνο. Έχω πολλά βιβλία, αλλά συνέχεια λέω δεν είναι αρκετά. Το Σαββατοκύριακο συνήθως βγαίνω βόλτα για καφέ ή φαγητό. Βλέπω ταινίες και μερικές φορές πηγαίνω σινεμά ή θέατρο. Δεν βλέπω ποτέ τηλεόραση, μόνο Netflix. Ακούω πάντα μουσική όταν είμαι στο λεωφορείο ή το μετρό. Που και που πάω και σε συναυλίες. Δεν κάνω ποτέ γυμναστική, αλλά θέλω να κάνω γιόγκα κάποια στιγμή. Μου αρέσει να ταξιδεύω. Δεν είμαι παντρεμένη και δεν έχω παιδιά, αλλά αγαπάω πολύ τα ζώα και θέλω μία γάτα. Με λένε Νεφέλη και είμαι από την Ελλάδα. Μένω στην Αθήνα και είμαι δασκάλα. Μιλάω ελληνικά και αγγλικά. Δουλεύω σε ένα σχολείο ελληνικών για ξένους. Μερικές φορές δουλεύω από το σπίτι και κάνω μαθήματα online. Το πρωί συνήθως ξυπνάω στις 8 και φτιάχνω καφέ. Πλένω το πρόσωπό μου ή πολλές φορές κάνω ντουζ και μετά πίνω τον καφέ μου. Ποτέ δεν τρώω πρωινό, αλλά μερικές φορές φτιάχνω ένα τόστ και πίνω χυμό, καρότο, μήλο, πορτοκάλι. Ξεκινάω τη δουλειά γύρω στις 9. Δουλεύω το πρωί και το απόγευμα, αλλά σταματάω
για μεσημεριανό και λίγη ξεκούραση. Σχεδόν πάντα τελειώνω στις 9 και μισή το βράδυ. Συνήθως τρώω βραδινό αργά και πάω για ύπνο γύρω στη 1 το βράδυ. 2 ή 3 φορές την εβδομάδα πηγαίνω για μάθημα με το αυτοκίνητο. Μαθαίνω να οδηγώ. Προσπαθώ τουλάχιστον, γιατί ξέρω ότι είναι χρήσιμο. Το σχολείο είναι μακριά και όταν πηγαίνω φεύγω από το σπίτι νωρίς. Παίρνω το λεωφορείο και το μετρό και φτάνω στη δουλειά μετά από 1 ώρα. Όταν γυρίζω στο σπίτι, διαβάζω ένα βιβλίο και πάω για ύπνο. Έχω πολλά βιβλία, αλλά συνέχεια λέω δεν είναι αρκετά. Το Σαββατοκύριακο συνήθως βγαίνω βόλτα για καφέ ή φαγητό. Βλέπω ταινίες και μερικές φορές πηγαίνω σινεμά ή θέατρο. Δεν βλέπω ποτέ τηλεόραση, μόνο Netflix. Ακούω πάντα μουσική όταν είμαι στο λεωφορείο ή το μετρό. Πού και πού πάω και σε συναυλίες. Δεν κάνω ποτέ γυμναστική, αλλά θέλω να κάνω γιόγκα κάποια στιγμή. Μου αρέσει να ταξιδεύω. Δεν είμαι παντρεμένη και δεν έχω παιδιά, αλλά αγαπάω πολύ τα ζώα και θέλω μία γάτα. Τι κάνει η Νεφέλη κάθε μέρα? Με λένε Νεφέλη και είμαι από την Ελλάδα. Μένω στην Αθήνα και είμαι δασκάλα. Μιλάω ελληνικά και αγγλικά. Δουλεύω σε ένα σχολείο ελληνικών για ξένους. Μερικές φορές δουλεύω από το σπίτι και κάνω μαθήματα online. Το πρωί συνήθως ξυπνάω στις 8 και φτιάχνω καφέ. Πλένω το πρόσωπό μου ή πολλές φορές κάνω ντουζ και μετά πίνω τον καφέ μου. Ποτέ δεν τρώω πρωινό, αλλά μερικές φορές φτιάχνω ένα τόστ και πίνω χυμό, καρότο, μήλο, πορτοκάλι. Ξεκινάω τη δουλειά γύρω στις 9. Δουλεύω το πρωί και το απόγευμα, αλλά σταματάω για μεσημεριανό και λίγη ξεκούραση. Σχεδόν πάντα τελειώνω στις 9:30 το βράδυ. Συνήθως τρώω βραδινό, αργά και πάω για ύπνο
γύρω στη 1 το βράδυ. 2 ή 3 φορές την εβδομάδα πηγαίνω για μάθημα με το αυτοκίνητο. Μαθαίνω να οδηγώ. Προσπαθώ τουλάχιστον, γιατί ξέρω ότι είναι χρήσιμο. Το σχολείο είναι μακριά και όταν πηγαίνω φεύγω από το σπίτι νωρίς. Παίρνω το λεωφορείο και το μετρό και φτάνω στη δουλειά μετά από 1 ώρα. Όταν γυρίζω στο σπίτι, διαβάζω ένα βιβλίο και πάω για ύπνο. Έχω πολλά βιβλία, αλλά συνέχεια λέω δεν είναι αρκετά. Το Σαββατοκύριακο συνήθως βγαίνω βόλτα για καφέ ή φαγητό. Βλέπω ταινίες και μερικές φορές πηγαίνω σινεμά ή θέατρο. Δεν βλέπω ποτέ τηλεόραση, μόνο Netflix. Ακούω πάντα μουσική όταν είμαι στο λεωφορείο ή το μετρό. Που και που πάω και σε συναυλίες. Δεν κάνω ποτέ γυμναστική, αλλά θέλω να κάνω γιόγκα κάποια στιγμή. Μου αρέσει να ταξιδεύω. Δεν είμαι παντρεμένη και δεν έχω παιδιά, αλλά αγαπάω πολύ τα ζώα και θέλω μία γάτα. Οι ασκήσεις Boost Your Greek είναι φτιαγμένες ειδικά για αρχάριους. Μην ξεχάσετε να ρίξετε μία ματιά στο Practice eBook Easy Workouts, το οποίο περιλαμβάνει την απομαγνητοφώνηση, την αγγλική μετάφραση, λίστα με λεξιλόγιο και ρήματα και 20 ασκήσεις με τις λύσεις τους.